Είναι απέναντί μου η Μαριάννα, γιατί ξεκινάμε από τις κυρίες, και ο Γρηγόρης του Μασάτος. Μαριάννα του Μασάτου, ο Γρηγόρης του Μασάτος. Είναι αδέρφια πραγματικά. 3 χρόνια μεγαλύτερος ο κύριος Γρηγόρης από την κυρία Μαριάννα. Καλώς ήρθατε. Γεια σου, Γρηγόρη μου, πρώτη φορά που τα λέμε εμείς. Γεια σας, αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε. Καλώς ήταν. Να είστε καλά. Λοιπόν, τώρα θα σας υποδέχομαι εγώ, θα σας φορές που έχω έρθει. Σωστά, βέβαια. Σαν το σπίτι σου. Δεν το ήξερα ότι είχες αδερφό. Και τόσο ωραίο αδερφό θέλω να καταγγείλω. Αυτό δεν το ξέρεις εσύ. Γιατί είναι παντρεμένος επίσης, δεν ήξερα. Μοιάζετε. Μοιάζουμε. Μοιάζουμε, ναι. Και πες μου λίγο, ρε Γρηγόρη, γιατί θα μιλήσουμε λίγο πρώτα για τη Μαριάννα για να φτάσουμε μετά σε σένα. Πριν από τις τελευταίες μέρες σε βλέπουμε και στη Βέρα στο δεξί. Ναι. Να πούμε ότι η ιδιότητά σου ποια είναι? Είμαι ηθοποιός. Ηθοποιός και χορευτής. Δεν είμαι χορευτής, είναι η γυναίκα μου χορεύτρια, ναι. Και έχουμε σχολή χορού μαζί. Αχα. Και πολλές φορές τη βοηθάω στα μαθήματα, κρατάω τα μαθήματα ενηλίκων και κάνω και μαθήματα πιλάτες, τα οποία έχω αναλάβει εγώ. Πιλατεύει εννοεί. Από ό,τι ξέρω, έτσι. Δύο αδέρφια που ασχολούνται με τα καλλιτεχνικά και να είναι ηθοποιοί. Φρικάρετε ποτέ στη ζωή σας πάρα πολύ να μην μπορεί να βοηθήσει τον άλλον, ή τελικά είναι πολύ καλό? Ευτυχία είναι. Ευτυχία. Έτσι, να έχεις τέτοια αδερφή τώρα τραβήμα. Αυτό είναι αλήθεια και εγώ δεν το ήθελα. Να λένε ότι είσαι αδερφή του Γρηγόρη. Μεγάλη υπόθεση. Και σαν κορίτσι πώς ήτανε? Τρέλα, Σαν κορίτσι ήταν πάντα ζωηρή. Αγόρι. Σαν κορίτσι ήταν όχι, δεν είναι αγόρι. Δεν είναι αγόρι. Έχει μια ψυχούλα τέτοια που. Αλλά. Φιλότιμο παιδί, πάρα πολύ φιλότιμο παιδί. Έξυπνο. Και κάπου στα 18 κατάλαβα ότι πρόκειται. Τα δικά μου 18. Περί ταλέντου. Όχι ταλέντου, περί αστεριού. Λοιπόν. Να ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Ποιος ρίχνει, επειδή λέω σαν μεγαλύτερος εσύ ρίχνεις πρώτα το μπαλάκι ότι θα γίνεις ηθοποιός? Όχι. Αντίθετα, η Μαριάννα από μικρό παιδί ξεκίνησε με αυτή την ιδέα. Δηλαδή είπε: εγώ θα γίνω ηθοποιός. Εγώ στο Λύκειο. Και η αλήθεια είναι ότι τα κοριτσάκια το έχουν λίγο. Εγώ το έκανα, μου ήρθε ξαφνικά. Τελείως ξαφνικά. Δηλαδή... Αφού είχε ξεκινήσει η Μαριάννα. Ναι, η Μαριάννα ήταν στο Κουν τότε, στη σχολή. Και ξαφνικά ξύπνησα και εγώ και αποφάσισα και πήγα στη ΒΕΑ και εγώ. Για να ρωτήσω λίγο εδώ, γιατί δεν χρειάζεται να ρωτήσω. Ο Γρηγόρης λοιπόν μου λέει το χαρτί μου, δούλεψε με τον Τίνο Ηλιόπουλο. Ναι. Στην τηλεόραση συνεργάστηκε με τον Μανούσου Μανουσάκη στο τμήμα ηθών και μετά στους Ψήθερους Καρδιάς. Ναι. Δούλεψε πολλά χρόνια στην Κύπρο. Ναι, δούλεψα 4 χρόνια με τον Γιάννη το Βόγκλη κάτω, είχαμε κατέβει. Το 1995 γνωρίζεσαι με τη γυναίκα στην Τατιάνα Μπάμπνικα. Μπάπκινα, συγγνώμη, που ήταν πρωταθλήτρια στο χορό. Από τότε είναι μαζί και. Είσαστε παντρεμένοι πολλά χρόνια. Έχει πάει τη σχολή χορού. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό είναι και δεν βαριέσαι ποτέ με ένα τοξότη. Πολύ σημαντικό για τη ζωή αυτό, έτσι. Μαριάννα, τι λες? Είμαστε για τα πανηγύρια. Μου λέει ο Μανώλης ότι έχεις κήπο και καλλιεργείς και λαχανικά και τέτοια και προσέχεις και δεν τρως και κρέας. Κρέας και ψάρι δεν τρώω χρόνια από πεποίθηση περισσότερο πνευματικής φύσης και όχι για υγεία. Και τα λαχανικά όντως είναι μια σχολή που μου αρέσει πάρα πολύ. Μαριάννα, εσύ τον αδερφό σου που τον είδαμε και στη Βέρα στο δεξί, τον θαυμάζεις, τον αγαπάς, παίρνει τα συναισθήματά σου? Αυτό το πρόβλημα του θαυμασμού και της αγάπης έχει ξεκινήσει πάρα πολλά χρόνια πριν. Για να σου δώσω να καταλάβεις, ο Γρηγόρης έκανε σκολικοειδίτιδα στα 9 του χρόνια ή στα 11, δεν θυμάμαι. Όταν έφτασε 11 χρονών, κάθε βράδυ σχεδόν, αν όχι κάθε βράδυ, βράδυ παραβράδυ, τους τράβαγα να με πάνε στο νοσοκομείο ότι έχω σκολικοειδίτιδα. Διότι αφού ο Γρηγόρης την έβγαλε στα 11, εγώ πότε θα την έβγαζα? Στα 11. Ο Γρηγόρης φόρεσε γυαλιά γιατί είχε υπερμετροπία, πήγαινα στο σπίτι ότι δεν έβλεπα. Μια χαρά, 100% βλέπω. Όχι, να με πάνε να μου βάλουν γυαλιά. Και η Μαριάννα μ' αγαπάει πραγματικά. Τον έχεις μια σταθερή αξία στη ζωή σου που να τη φέρεις από παιδική ηλικία, δηλαδή από τότε που θυμάσαι τον εαυτό σου, είναι πολύ σημαντικό. Δεν χάνεται ποτέ η οικογένεια. Συμφωνώ. Και παίξεις πόσα επεισόδια ακόμα? 4-5 επεισόδια. 4-5 επεισόδια. Μάλιστα. Το ρόλο του κακού κάνεις? Ναι, είναι ο ρόλος του κακού ενός, ας το πούμε, ενδυνάμει δολοφόνου. Ενδυνάμει δολοφόνου. Μάλιστα. Μαριάννα, πώς φαντάζεσαι τη ζωή σου, όχι, μετά τη Βέρα? Δηλαδή είναι η καθημερινότητά σου η Βέρα, έτσι. Δεν είναι πιο πολλές ώρες η Ρεγκίνα παρά Μαριάννα, έτσι. Απλά δεν θέλω να το σκέφτομαι ακόμα, γιατί όταν το σκέφτομαι μελαγχολώ πολύ. Είναι ένα κομμάτι δικό μου πολύ. Είναι ένας ρόλος που τον έχω όχι αγαπήσει, λατρέψει. Είναι ο πιο αγαπημένος μου ρόλος. Είναι ένα πλάσμα για μένα υπαρκτό η Ρεγκίνα. Θα ξανά έπαιζε καθημερινό? Αν το υπέγραφαν η Έλληνα και ο Γιώργος, χωρίς να διαβάσω το σενάριο. Ξέρουμε αν θα κάνει η Έλληνα και ο Γιώργος του χρόνου άλλο καινούριο εδώ στο Μέγκα? Δεν ξέρω να σας πω λεπτομέρειες. Εσύ ξέρεις? Μπορεί και να ξέρω. Αλλά δεν λες. Πάντως, εγώ έχω να σας πω έτσι, στην επαφή αυτές τις μέρες που είχαμε αυτό το συνεργείο και με τους ανθρώπους που δουλεύουν εκεί,
από τους συναδέλφους τους ηθοποιούς μέχρι τους ανθρώπους που κάνουν τη δουλειά σαν συνεργείο είναι κάτι το εξαιρετικό. Δεν γίνονται τυχαία οι σπουδαίες δουλειές. Εγώ έχω μάθει πάντως ότι θα έχει συγκλονιστικό φινάλε, γιατί έχω και εγώ τις πληροφορίες μου, εντάξει. Ότι θα έχει συγκλονιστικό φινάλε και ότι οι άνθρωποι που δεν βλέπανε τη Βέρα τώρα, επειδή έχουν γίνει έτσι εξελίξεις που πηγαίνουν προς το τέλος και είναι όλες πολύ δυνατές, έχουν καθίσει και το παρακολουθούν από τώρα. Είμαι σίγουρη ότι θα έχουμε το φινάλε που μας αξίζει. Μπράβο. Δηλαδή, μια σειρά που πήγε τόσο καλά θα έχει το τέλειο φινάλε. Και κανείς δεν μπορεί να υποψιαστεί ποιο θα είναι. Αυτή είναι η αλήθεια.